Γεια σας παιδιά, Μάρης εδώ. Σήμερα θα ήθελα να σας δείξω τη συλλογή μου από κόμιξ με τα τεύχη Mickey Mouse. Λοιπόν, ξεκινάμε και λέμε. Πρώτο τεύχος, Mickey Mouse, οι χαμένες αναμνήσεις. Επόμενο τεύχος, Mickey Mouse, το τελευταίο ταξίδι στον χρόνο. Επόμενο τεύχος, Mickey Mouse στο κυνήγι του Γκάνσλαμ. Αυτό, παιδιά, το είχα διαβάσει μικρός και να σας πω μ' άρεσε πάρα πολύ. Γενικώς από μικρός μ' άρεσε πιο πολύ να διαβάζω κόμιξ παρά να βλέπω τηλεόραση. Επόμενο τεύχος, Mickey Mouse, το χέρι φάντασμα. Επόμενο τεύχος, Mickey Mouse, τα μυστικά των Ετρουσκών. Επόμενο τεύχος, Mickey Mouse, το συνθετικό μέλι. Αυτό, παιδιά, να σας πω την αλήθεια, δεν το έχω διαβάσει ποτέ μου. Επόμενο τεύχος, Mickey Mouse, το σκύπτρο του Ντρόντμαν. Εμένα, παιδιά, γενικώς μου άρεσε πιο πολύ ο Donald Duck, να σας πω την αλήθεια. Γενικώς μου άρεσε πάρα πολύ σαν χαρακτήρας. Να τον βλέπετε, μία πάπια με ναυτικό καπέλο. Και αυτό το τεύχος είναι Mickey Mouse, η υπόσχεση του κλέφτη. Αυτά, παιδιά, τα έπαιρνα μικρός έκτη δημοτικού πιτσιρικάς, από τα περίπτερα. Το επόμενο τεύχος είναι Mickey Mouse, η δειλή των βουνών. Το επόμενο τεύχος είναι Mickey Mouse, το μυστήριο του πίνακα. Αχ, παιδιά, να σας πω κάτι. Θυμάμαι γενικώς μικρό δημοτικό τώρα που έβγαινα με τους φίλους μου έξω στην πλατεία, αξέχασα τις αναμνήσεις. Γι' αυτό, παιδιά, να απολαμβάνετε την κάθε στιγμή. Λοιπόν, το επόμενο τεύχος είναι Mickey Mouse, μυστήριο στον Καμβά. Επόμενο τεύχος, παιδιά, Mickey Mouse, αποστολή φεστιβάλ. Το επόμενο τεύχος, παιδιά, είναι Mickey Mouse, ασφάλεια κατά της βροχής. Το επόμενο τεύχος, παιδιά, είναι Mickey Mouse, Blurs με χαρακτήρα. Επόμενο τεύχος, παιδιά, είναι Mickey Mouse, τα διαστημικά διαμάντια. Και το τελευταίο τεύχος, παιδιά, είναι Mickey Mouse, η τελευταία ναυμαχία. Να σας το δείξω λίγο. Να το, παιδιά. Πολύ ωραίες ιστορίες. Εγώ, παιδιά, θα σας συμβούλευα γενικώς να διαβάζετε πιο πολύ βιβλία παρά να βλέπετε τηλεόραση. Αυτό θεωρώ εγώ καλύτερο. Και έχω και αυτό εδώ πέρα το κόμιξ. Αυτό εδώ πέρα, παιδιά, δεν είναι Mickey Mouse. Αυτό είναι Dylan Dan. Οι ροζ κούνελοι πεθαίνουν. Ο Dylan Dan, παιδιά, είναι ένας 20χρονος Καναδός αλκοολικός πρώην detective, ο οποίος έχει μία σειρά κόμιξ με μυστήριο και διάφορα τρομακτικά πράγματα. Χαζομάρες, μην φανταστείτε. Δεν είναι αληθινές. Και είναι από τις εκδόσεις Μικρός Ήρωας. Είναι πολύ ωραίες ιστορίες, όμως παρόλο που είναι τρομακτικές, αλλά να ξέρετε, παιδιά, είναι ψεύτικες. Αλλά γενικώς είναι πολύ ωραίες.